Ποιοι τίτλοι δουλεύουν με την Unreal? Κυρίως από παιχνίδια που γνωρίζω ακόμα περισσότερο. Αλλά έχουμε και κάτι άλλο. Ποια είναι τα μεγάλα ονόματα? Γιατί όλοι ακούμε Unreal, τι έχει γίνει με αυτήν? Από τους μεγαλύτερους τίτλους, το Fortnite. Το λες και μεγάλο, ναι. Που έχει γίνει και λίγο μάστικα με τους πιτσιρικάδες τώρα που παίζουν όλη την ώρα Fortnite. Και παλιότερα παιχνίδια. Δηλαδή, εγώ ας πούμε και παλιότερα που παίζα αρκετά παραπάνω παιχνίδια ως πιτσιρικάς. Τα Borderlands, τα Bioshock, τα Gears of War, το Valorant τώρα που επίσης το παίζει κόσμος. Ναι. Και γενικότερα τα Final Fantasy, όχι τα παλιά. Πήγαμε πίσω τώρα. Όχι τόσο πίσω. Τα remakes τώρα πλέον γίνονται τα τελευταία νομίζω 4 χρόνια. Τα Final Fantasy, τα remakes γίνονται στην Unreal Engine. Και τα Devil May Cry. Αυτά λοιπόν τα περισσότερα που περιγράφουμε τώρα είναι FPS. Άντε και third person. Σωστά. Έχουμε και κάτι διαφορετικό. Τα Final Fantasy είναι third person. Ναι. Και hack and slash είναι, δεν είναι μόνο shooter. Ναι. Strategy τίτλοι υπάρχουνε? Νομίζω ναι, απλά επειδή και εγώ δεν έπαιζα τέτοια παιχνίδια, δεν ξέρω τίτλους. Γενικά οι τίτλοι στην Unreal 4, γνωστοί τίτλοι, παίζει να είναι γύρω στους 500 από γνωστούς τώρα. Δηλαδή και νομίζω και κάποια Tekken έχουν γίνει στην Unreal και Mortal Kombat. Ξεφεύγουμε τελείως. Πάμε και σε beat'em up δηλαδή. Ναι. Δηλαδή έχουμε αρκετά μεγάλο εύρος. Και από single player και από multiplayer. Και fantasy και futuristica.